Γεια σας φίλοι μου. Θα έχουμε θέμα πρόπολη. Θα δείξουμε πώς τη μαζεύουμε, πώς την καθαρίζουμε και πώς την κάνουμε βάμα. Τι είναι όμως η πρόπολη? Η πρόπολη είναι κολλώδη ουσία που παράγουν οι μέλισσες συλλέγοντας τις ρητινώδεις ουσίες που παράγουν τα φυτά και τα δέντρα στις διακλαδώσεις τους, το ρετσίνι που ξέρουμε, και στους φλοιούς των δέντρων, και την εμπλωτίζουν με κερί, γύρι, ένζημα και άλλες ουσίες και έτσι φτιάχνουν την πρόπολη, που τη χρησιμοποιούν για να στεγανοποιήσουν και για να απολυμάνουν το εσωτερικό της κυψέλης και την είσοδό τους. Εξού και το όνομα πρώτης πόλης τους, δηλαδή πριν την αποικία τους κλείνουν την τρύπα της κυψέλης στο μέγεθος που θέλουν και έτσι λέγεται πρόπολη. Ποιότητές της έχει διάφορα χρώματα, ποικίλει από κίτρινο-πράσινο, πράσινο-πορτοκαλί, κίτρινο, καφέ, σκούρο καφέ, και το χρώμα εξαρτάται από το τι φυτό τη συλλέγουν και τι προσμίξεις κεριού και γύρις έχουν βάλει μέσα. Η πρόπολη σε χαμηλές θερμοκρασίες είναι σκληρή σαν γκόλα, ενώ άμα ζεσταθεί γίνεται ελαστική. Λιώνει στους 60 με 70 βαθμούς Κελσίου, δεν διαλύεται στο νερό, μόνο στην αιθιλική αλκοόλη, το ινόπνευμα το καθαρό δηλαδή, το 95, και στο τσίπουρο διαλύεται βέβαια, αλλά λόγω χαμηλής περιεκτικότητας που έχει σε ινόπνευμα δεν τη διαλύει τόσο εύκολα όσο το καθαρό ινόπνευμα, το 95 βαθμών. Η χημική της σύσταση έχουν βρει πάνω από 300 χημικές ενώσεις μέσα. Περιέχει ρητίνη, κερί, αιθέρεα έλαια, γύρι, αρωματικές ουσίες, ζάχαρα, βάλσαμα, τερπένια, αλιφατικά οξέα, εστέρες, φλαβόνες, βιταμίνες, ιχνοστοιχεία και πάρα πολλές ακόμα ουσίες. Δεν μπορώ να τις πω τώρα όλες. Θεραπευτικές ιδιότητες έχει άπειρες, μπορώ να πω. Από την αρχαιότητα τη χρησιμοποιούσανε, την έλεγαν μαύρο κερί. Ο Ιπποκράτης τη σύστηνε σε πληγές και σε εγκάβματα. Οι Αιγύπτιοι τη χρησιμοποιούσαν για να ταριχεύσουν τους νεκρούς που βάζανε τις μούμιες. Σήμερα τη χρησιμοποιούμε ευρέως στη φαρμακευτική. Εμείς μπορούμε να την καταναλώνουμε σκέτη, βάμα, ή τη βρίσκουμε και ως συστατικό άλλων σκευασμάτων, σε κεραλιφές, σαμπουάν, κρέμες, ένα σωρό φτιάχνουν. Σκέτη μπορούμε να την τρώμε αφού είναι καθαρή από ξένες ουσίες, δηλαδή όπως τη βγάζουμε από την κυψέλη μπορούμε να την τρώμε έτσι κατευθείαν σαν τζίχλα, ένα κομματάκι της φακής, ένα μπαλάκι σε μέγεθος φακής μπορούμε να τρώμε, και μπορούμε να το μασουλάμε κιόλας, κάνει καλό και στα δόντια και στα ούλα η πρόπολη. Το βάμα κάνει και αυτό εξίσου καλό στο στόμα. Μετά το πλύσιμο των δοντιών είναι το καλύτερο στοματικό διάλειμμα που μπορείς να βάλεις. Και σαν βάμα μπορείς να τρως προληπτικά 10 σταγόνες το πρωί, 10 σταγόνες το βράδυ, ή άμα νιώθεις αδιαθεσία ή έχεις τα λαιμά σου αμυγδαλές ή νιώθεις άρρωστος, μπορείς να πίνεις 3 φορές την ημέρα σαν αντιβίωση, από 10 σταγόνες την κάθε φορά, μέχρι να νιώσεις καλύτερα. Στο τσάι μπορείς να τη βάλεις παντού. Για εξωτερική χρήση χρησιμοποιείς το βάμα σε σπυρά. Και επειδή πάλι τελείωσε ο χρόνος του κινητού, πάλι καλά το πρόλαβα και δεν μίλαγα άσκοπα. Και πάμε πάλι για την εξωτερική χρήση. Μπορούμε να το χρησιμοποιούμε σε σπυράκια, σε
πληγές, σε κοψίματα, καψίματα. Είναι πάρα πολύ θεραπευτική. Εγώ από προσωπική χρήση έχω δει τεράστια αποτελέσματα σε θέμα όταν είχα χτυπήσει πληγές και τέτοια. Είχε πάρα πολύ επουλωτική ιδιότητα και είναι και αντιμικροβιακή, αντιμικητησιακή. Άμα έχεις δηλαδή μύκητες στα πόδια, βάζεις από μία σταγόνα στα νύχια και μετά από λίγες μέρες δεν φεύγουν οι μύκητες. Αντιμικροβιακή είναι, όλα τα αντί που υπάρχουν τα έχει πρόπολη. Πάμε να δούμε τώρα πώς τη φτιάχνουμε και πώς γίνεται σε αυτήν εδώ τη μορφή. Πάμε για edit τώρα. Όμορφη πρόπολη και τη σίτα πρόπολης. Θα την καθαρίσουμε λίγο, να μαζέψουμε λίγη πρόπολη. Το μελισσάκι έχει συλλέκτρια. Έτσι με το ξέστρο λίγο, χωρίς να γδέρνουμε πολύ την προπολοπαγίδα. Αυτό το έχω ξανακάνει σε αυτό το μελισσάκι, έχω ξανακαθαρίσει αυτή τη σίτα. Είναι η δεύτερη φορά που την καθαρίζω. Και έχω ένα μπετονάκι που τη βάζω μέσα αυτή την πρόπολη για να ξέρω ότι είναι μόνο από σίτες μαζεμένη, καθαρή, χωρίς σκουπίδια, γιατί είναι πιο εύκολο να την καθαρίσεις. Ετοιμάζω βιντεάκι για συνταγή βάμα πρόπολης. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι για να βλέπετε τα βιντεάκια που ανεβάζω, να σας έρχεται ειδοποίηση. Κάντε εκείνη εκεί την καμπάνα που έχει. Αυτό εκεί το κουμπάκι που λέει αν σας άρεσε το βίντεο. Βλέπω έχουμε μαζευτεί κόσμος τώρα, δεν είμαστε λίγοι. Πάμε βάλουμε την προπολοπαγίδα πάλι στο μελισσάκι και πάμε να δούμε άλλο ένα. Εδώ δοκίμασα να βάλω τροφοδότη και προπολοπαγίδα μαζί και κάτι έγινε τελικά. Και από τον τροφοδότη τη μαζεύω την πρόπολη από εδώ. Τυχόν πατημένες μέλισσες τις βγάζω ή ό,τι άλλη βρωμιά εδώ και το ξύνω και το παίρνω. Τα τελάρα πριν τα βάλουμε στο μπάγκο απολετισμού, παίρνουμε το ξέστρο και καθαρίζουμε τις πρόπολες και τα κεριά που έχει εδώ από πάνω για να φτιάξουμε βάμα. Να, είχε και μια μελισσούλα εδώ. Και για να καθαρίσουμε και λίγο τα πλαίσια. Για όποιους δεν έχουν σίτες, μπορείς να τη μαζεύεις αυτή την πρόπολη, είναι καθαρή. Αρκεί να μην έχει μέσα ξυλαράκια, πατημένες μέλισσες και διάφορα. Ό,τι ξένα σώματα έχει τα βγάζουμε. Αυτό. Και τα βάζουμε σε ένα βάζο. Γεια σας.
Και αφού είδαμε πως μαζεύουμε πρόπολη, αυτή εδώ την έχω μαζέψει από τα τελάρα από τον τρίγο, έχει και κεριά μέσα. Αυτή εδώ είναι από τις σίτες πρόπολης. Και αυτή εδώ τώρα είναι έτοιμη καθαρισμένη πρόπολη, την οποία θα τη βάλουμε στο ινόπνευμα για να γίνει βάμα. Τώρα όμως έχουμε την παλιά την πρόπολη. Εγώ χρησιμοποιώ μεγάλα βάζα για να μπορώ να την ανακατεύω έτσι όμορφα. Δεν την ανακατεύουμε σαν φραπέ την πρόπολη με το ινόπνευμα. Η πρόπολη θέλει κάθε μέρα τέτοιο ανακάτεμα. Απαλό. Αυτήν εδώ την είχα βάλει 35ου μέσα, έχει κλείσει 2 μήνες. Εδώ έχω βάλει μία σίτα που θα φιλτράρω την πρόπολη και κάτω θα πάρω καθαρό βάμα. Διαλύονται εδώ πέρα όλα. Θα πάρω ένα κουτάλι. Και αδειάζουμε όλο το περιεχόμενο της πρόπολης να στραγγίξει εδώ πέρα. Εγώ δεν τη φιλτράρω την πρόπολη σε φίλτρο του καφέ. Τη φιλτράρω εδώ να φύγουν τα χοντρά και μετά σε αυτό εδώ το βάζω το κάτω με μία σύριγγα, ρουφάω την καθαρή πρόπολη από πάνω. Κάτω κάτω έχει κάτσει ένα ίζημα, η διαλυμένη πρόπολη που είναι μες στο ινόπνευμα. Και μετά με τη σύριγγα κατευθείαν γεμίζω τα βαζάκια μου ανάλογα τι θέλω να την κάνω. Μικρά, μεγάλα, για δική μου χρήση. Και αυτό εδώ το κατακάθι δεν το πετάω. Το αραιώνω ξανά με λίγο τσίπουρο ή άλλο ποτό, όχι 95 ινόπνευμα, για να μου έρχεται και πιο οικονομικό, και το ξαναδίνω στις μέλισσες. Στο σιρόπι, ως συνήθως, μπανάκι με την πρόπολη μπορούμε να τους κάνουμε. Λοιπόν, το βάζο μας άδειασε. Εδώ θα ξαναβάλουμε, σε αυτό εδώ το βάζο, θα ξαναβάλουμε αυτό εδώ την πρόπολη που έχει εδώ, για να ξαναβγάλει κάποια αρώματα που έχει, για να το δώσουμε στα μελισσάκια μας. Και μετά από αυτό την πρόπολη δεν την πετάμε. Υπάρχουν χρήσεις οι οποίες δεν τις ξέρει ο κόσμος. Εγώ ρίχνω πρόπολη στα φυτά, βοηθάει πάρα πολύ. Τελευταία ρίχνω και στο κομπόστ μου την πρόπολη, με ό,τι άλλο μελισσοκομικό, κεριά, λιώνουμε κεριά και μένουν τα κουκούλια μαζί με πρόπολη. Αυτό δεν το πετάμε, ρίξτε το στο χώμα. Και επειδή γέμισε η κάρτα και σταμάτησε το βίντεο και εγώ μίλαγα μόνος μου, συνεχίζω να πω ότι τα σκουπίδια από τα μελισσοκομικά μπορούμε να τα ξαναρίξουμε πίσω στη φύση. Όπως είπα, στο χώμα μπορούμε να ξαναρίξουμε την πρόπολη. Όποιος έχει κομποστοποιητή
μπορεί τα κουκούλια από τα κεριά που λιώνουμε και όλες αυτές τις βρωμιές να τις ρίχνουμε στον κομποστοποιητή και αυτό θα βοηθάει στο λίπασμά του να γίνεται ακόμα καλύτερο. Εδώ τώρα, όπως βλέπετε, εγώ με το κουτάλι πιέζω από πάνω την πρόπολη για να στραγγίξει και από ό,τι φαίνεται ακόμα έχει μπόλικο ενόπνευμα εδώ. Αυτό εδώ είναι περσινή πρόπολη που είχα φτιάξει, κράτησα το ίζημα και το έχω γεμίσει με τσίπουρο και το έχω για τις μέλισσες και βάζω μία μικρή ποσότητα μέσα στο σιρόπι και ή τους το δίνω νωρίς την άνοιξη να το φάνε ή τους κάνουμε μπανάκι και βοηθάμε και στη βαρόα με αυτό όσο βοηθάει. Και κλείνω αυτό εδώ το βάζο, κλείνει από πάνω έστω και λίγο το καπάκι και αυτό άμα το αφήσουμε κάμποση ώρα θα κάτσει κάτω κάτω το κατακάθι. Όλα σας τα έχω. Αυτό εδώ είναι πώς κάθεται το κατακάθι του καφέ, έτσι ακριβώς θα κάτσει και η πρόπολη. Να, εδώ έχω παλιό κατακάθι από βάμα. Μπορεί να είναι και από... όχι, νόπνευμα είναι, δεν είναι τσίπουρο. Και αυτό εδώ ακόμα, και αυτό εδώ μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε, να το φιλτράρουμε με ένα φίλτρο του καφέ να μαζέψει όλη τη βρωμιά και θα πάρουμε λίγη πρόπολη από κάτω. Αυτό είπαμε, το αφήνουμε να κάτσει και με μία σύριγγα θα ρουφήξουμε το από πάνω που θα είναι πεντακάθαρη πρόπολη και ούτε κομματάκια θα έχει μέσα ούτε τίποτα. Άμα το ανοίξουμε όμορφα το βάζο και δεν το ανακοινήσουμε, το κατακάθι θα είναι κάτω κάτω και όσο περισσότερη μπορούμε να τραβήξουμε έχει καλώς. Μετά την υπόλοιπη μπορούμε τη φιλτράρουμε στο φίλτρο και την παίρνουμε και αυτή. Δηλαδή δεν έχουμε δεν χάνουμε από το ενόπνευμα πάρα πολύ. Και τώρα, αφού είδαμε το βάμα, πάμε να βάλουμε την καινούρια πρόπολη, να την κάνουμε και αυτή βάμα. Έχω μηδενίσει τη ζυγαριά, έχω βάλει επάνω το βάζο το μεγάλο που χρησιμοποιώ εγώ. Πώς θα τη βάλουμε τώρα μέσα? Καλό το παλικάρι, ξέρει κι άλλο μόνο υπάρχει. Αυτή εδώ είναι καθαρή πρόπολη. Την πρόπολη πώς την καθαρίζω εγώ? Αφού μαζέψουμε εδώ, αυτή είναι από τη σίτα, αλλά και από τα πλαίσια να τη μαζέψουμε, πάλι η ίδια διαδικασία κάνουμε. Παίρνουμε ένα τέτοιο βάζο του κιλού, βάζουμε μέσα την πρόπολη που έχουμε μαζέψει και σε μία κατσαρόλα με μπεν μαρί βουτάμε μέσα το βάζο σε χαμηλή θερμοκρασία, δεν θέλουμε να βράσει, και ανακατεύουμε το βάζο με την πρόπολη και το κερί σε χαμηλή θερμοκρασία να λιώσουνε. Να λιώσει και η πρόπολη, να λιώσει και το κερί και μετά και ρίχνουμε και νερό μέσα στο βάζο. Όχι πάρα πολύ, ρίχνουμε 3-4 δάχτυλα νερό στο βάζο και αυτό, αφού λιώσουν όλα μέσα στο βάζο και γίνει ένα ομοιογενές μείγμα, λιωμένο κερί με πρόπολη και νερό, το βγάζουμε από το μπεν μαρί και το αφήνουμε να παγώσει. Βέβαια το καλύτερο δεν είναι να το βάλεις σε βάζο, τώρα το θυμήθηκα. Καλύτερα να το βάλετε σε ένα μπολάκι
ή σε ένα πλαστικό, εγώ τώρα θυμήθηκα ότι χρησιμοποιώ του γιαουρτιού ως συνήθως. Παίρνω ένα τέτοιο του γιαουρτιού, το οποίο είναι κονικό και μπορεί να ξεφορμάρει μετά την μπρόκολη μας μαζί με το κερί. Και τι γίνεται, όταν θα το κάνουμε αυτό εδώ μπεν μαρί μέσα στο νερό και λιώσουνε, όταν θα το βγάλουμε και θα το αφήσουμε να κρυώσει, επάνω θα ανεβεί το κερί, όσο κερί υπάρχει, από κάτω θα είναι η καθαρή πρόπολη και κάτω από την πρόπολη θα είναι τυχόν σκουπιδάκια που υπάρχουν μέσα, από ξυλάκια μέχρι μέλισσες μέχρι το οτιδήποτε, και κάτω θα είναι το νερό. Αυτό θα το γυρίσουμε τούμπα, να χυθεί το νερό. Ακόμα και αυτό το νερό είναι πάρα πολύ καλό να το χρησιμοποιήσουμε σαν λίπασμα στα φυτά. Είναι πάρα πολύ δυνατό, δεν μπορούμε να το ρίξουμε έτσι κατευθείαν, θέλει αρέωμα. Εγώ το μαζεύω, το κρατάω σε ένα βάζο και κάθε φορά που ποτίζω το μπαλκόνι ρίχνω 100-200 ml στα 10 λίτρα. Δεν κάνει κακό. Και μετά την πρόπολη αυτή εδώ που έχει μείνει μαζί με το κερί, το ξεφορμάρουμε, καθαρίζουμε όσο το δυνατόν περισσότερο κερί μπορούμε να καθαρίσουμε από πάνω, και η πρόπολη, επειδή με το που έχει παγώσει και είναι με το νερό μέσα, η υφή της δεν κολλάει τόσο, και άμα είναι ακόμα βρεγμένη παίρνουμε ένα ταψί και την απλώνουμε επάνω και προσπαθούμε με το χέρι μας όσο μπορούμε να την κάνουμε όσο πιο μικρά κομματάκια γίνεται. Δηλαδή τέτοιου μεγέθους κομματάκια προσπαθούμε να τα σπάμε. Όχι ότι δεν θα τα λιώσει το ενόπνευμα μέσα στο βάζο μας, αλλά καλό είναι για γρηγορότερη, όσο πιο μικρά κομματάκια είναι η πρόπολη, τόσο πιο εύκολα θα διαλυθεί μέσα στο ενόπνευμα. Και αφού την απλώσουμε βρεγμένη πάνω στο ταψάκι, την κάνουμε κομματάκια, αφαιρούμε και ό,τι ξένες ουσίες μπορεί να βρούμε μέσα, ξυλαράκια όπως είπα πριν, και την αφήνουμε να στεγνώσει καλά, να φύγει όλη της η υγρασία σε σκιερό και δροσερό μέρος που να αερίζεται. Όχι ρε γαμώτο, δεν πειράζει. Εδώ βάλαμε περίπου 200 γραμμάρια πρόπολη. Είναι εδώ αυτό εδώ στο βάζο. Τώρα μου το βγάζει 1 κιλό μαζί με το βάζο. Κάτσε να πάρω το υπόβαρο. Να έχουμε 250 γραμμάρια πρόπολη. Παίρνουμε και το καθαρό ενόπνευμα, το 95, που είναι για τα λικέρ. Εγώ από το φαρμακείο το προμηθεύομαι και απλά το ρίχνουμε μέσα στο βάζο. Ελπίζω να φτάσει. Εμένα η δοσολογία μου είναι 1/3 στην πρόπολη, ως συνήθως. Να, οριακά, δηλαδή τα 200 γραμμάρια εδώ πρόπολη με 500 ml ενόπνευμα καθαρό, τα σκέπασε. Είναι σημαντικό το ενόπνευμα να σκεπάσει την πρόπολη. Να, εγώ έχω κι άλλο λίγο ενόπνευμα εδώ, θα το συμπληρώσω και αυτό, γιατί αυτό εδώ το μπουκαλάκι ήταν 500 ml, και αν κάνω και αυτό εδώ είναι άλλο λίγο, περίπου 100 κάτι ml. Το αδειάζουμε και αυτό μέσα. Και τώρα ξεκινάει η υπομονή. Πρέπει να περιμένουμε 1-2 μήνες αναλόγως. Εγώ πιστεύω ότι θέλει δίμηνο η πρόπολη,
και πολύ συχνό ανακάτεμα, όχι μία φορά την ημέρα. Θέλει παραπάνω από 3-4 την ημέρα. Την τοποθετούμε σε σκιερό μέρος, όχι σε φως, ούτε καν σε ήλιο. Κάτσε να σας κάνω ένα κοντινό από πάνω. Και κλείνουμε το καπάκι. Σήμερα έχουμε 1η Αυγούστου. Καλό μήνα σε όλους. Καλό καλοκαίρι να έχουμε. Και τώρα πάνω στο βάζο σημειώνουμε την ημερομηνία που τη βάλαμε. 1η Οκτώου του 20. Και ξέρουμε πότε την έχουμε βάλει, για να ξέρουμε πότε θα την βγάλουμε. Και ξεκινάμε πάλι το ανακάτεμα. Εγώ έτσι το ανακατεύω, δεν χρειάζεται να το χτυπάμε σαν φραπέ. Η πρόπολη είναι από τα αγαπημένα μου προϊόντα. Μπορεί μέλι να ξεχνάω να φάω, αλλά πρόπολη δεν ξεχνάω με τίποτα. Πρόπολη την θεωρώ από τα top προϊόντα της μέλισσας. Να, και δείτε και αυτή που φτιάξαμε πριν. Δεν φαίνεται ρε γαμώτο καλά. Ήδη έχει αρχίσει και κάθεται κάτω το ίζημα που σας λέω. Δεν έχουμε καλό φωτισμό δυστυχώς. Να το. Αυτή είναι η πρόπολη που βάλαμε να στραγγίξουμε. Βλέπετε εδώ τη διαφορά. Επάνω έχει μείνει το καθαρό βάμα και κάτω αρχίζει και κάθεται το ίζημα που σας είπα. Αυτό αύριο θα είναι ούτε ένα δάχτυλο εδώ πέρα κάτω. Αυτή εδώ η δοσολογία ήταν 100 γραμμάρια πρόπολη στα 300 ml υνοπνεύματος. Το καινούριο που φτιάξαμε. Να την πρόπολη ακόμα μέσα. Κοίτα, ακόμα δεν τη βάλαμε και το υνόπνευμα πήρε χρώμα. Γι' αυτό χρειάζεται να βάζουμε 95 υνόπνευμα. Και αυτό ανακάτεμα. Ανακάτεμα. Απαλά και χαλαρά. Αυτά φίλοι μου. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, ένα like και μια κοινοποίηση άμα σας άρεσε. Έρχονται και άλλα βιντεάκια και τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας και πάλι. Μετά από λίγες μέρες, αφού έκατσε η πρόπολη, την ανοίγουμε προσεκτικά, να μην την κουνήσουμε πολύ. Έχουμε πάρει μια σύριγγα μεγάλη και θα γεμίσουμε τα βαζάκια μας. Σιγά σιγά τη μαζεύουμε. Κάτω έχει κάτι στο κατακάθι που σας έλεγα. Είναι περίπου ένα δάχτυλο. Εδώ τώρα έχω μετρήσει 60 ml πρόπολη. Η συγκεκριμένη μας βγήκε σκουρόχρωμο το χρώμα. Να, εδώ στη μητούλα φαίνεται το χρώμα της πρόπολης που έχουμε. Και πάμε να γεμίσουμε. Τα βαζάκια μας. Και τα συσκευάσαμε τα βαζάκια μας.
20 ml αυτό το βαζάκι, αυτά είναι 10. Εδώ, όπως σας είπα, έχει μείνει κάποιο κατακάθι, έχει και εδώ βάμα. Το συγκεκριμένο τώρα μπορούμε να το φιλτράρουμε στο φίλτρο του καφέ για να το πάρουμε, γιατί με τη σύριγγα δεν μπόρεσα να τραβήξω άλλο. Στο τέλος, κάτω κάτω, για να το τραβήξω όλο με τη σύριγγα, το κάνεις με ήρεμες κινήσεις διαγώνια και έρχεται όλο το βάμα και κάθεται επάνω. Να, βλέπετε εδώ πέρα κάτω έχει μείνει σαν λάσπη η λιωμένη πρόπολη. Άντε, και επειδή το βίντεο έχει βγει τεράστιο, άντε στην υγειά μας. Καλύτερο πράγμα η πρόπολη. Όποιος ενδιαφέρεται για πρόπολη, κάτω στην περιγραφή θα έχω τηλέφωνο, μπορεί να με πάρει για να παραγγείλει όση ποσότητα θέλει. Ευχαριστώ. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, γιατί είναι πολύ δύσκολο να κάθεσαι να κάνεις βίντεο. Αυτό με βοηθάει να συνεχίζω αυτό που κάνω. Κάντε και ένα like, αυτό το μου αρέσει εκεί πέρα. Πατήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για τα βίντεο που ανεβάζω, γιατί έχω μπόλικα να δείξω ακόμα. Ευχαριστώ.